Πολλοί πιστεύουν ότι το απόλυτο χρώμα του έρωτα είναι το κόκκινο. Δεν είναι. Θα σας πω εγώ ποιο είναι. Το μοβ. Το μοβ κρύβει μέσα του όλη την αλήθεια. Κρύβει το σύμπαν το ίδιο. Κρύβει το κόκκινο του πάθους, του έρωτα, της φωτιάς, όλο αυτό που ψάχνεις, αλλά κρύβει παράλληλα και το μπλε. Το μπλε των συναισθημάτων, των σκέψεων, της εσωστρέφειας, ακόμα και της μελαγχολίας. Γιατί, ως γνωστόν, ο έρωτας δεν καταλήγει πάντα σε αυτό που ψάχνουμε. Τι να κάνουμε, την έχουμε πατήσει. Και ενώ αναλύουμε μια παλέτα που δεν συνηθίζουμε να την παρομοιάζουμε με το χρώμα του έρωτα, καταλαβαίνετε όμως όλοι ότι εγώ ως καλλιτέχνης, ο Γιακού ως δημιουργός και δικαστικός, δεν θα μπορούσα παρά να συνθέσω το δικό μου χρώμα, όπου μέσω της δικιάς μας επικοινωνίας ξέρετε πολύ καλά τι σημαίνει κάθε φορά που βλέπετε αυτό το μοβ. Το μοβ λοιπόν του Γιακού. Αυτή η παλέτα η ερωτική του μοβ μπορεί να περιέχει το ροζ αυτό της παλάμης μου, το πιο ανοιχτό, μέχρι το άπειρο του μπλε όπως αυτό του πίνακα, γιατί στην ουσία αυτό που ψάχνω μέσω της δικιάς μας επικοινωνίας είναι να σκάψω βαθιά με το νου και να βγάλω μνήμες, έρωτες και αντιλήψεις που έχουμε όλοι μέσα στο μυαλό μας, αλλά εξαιτίας της καθημερινότητας τα χάνουμε. Και θέλω λοιπόν, καθώς περπατάς και χωρίς να το καταλάβεις, έχει η άκρη του ματιού σου παρατηρήσει την παλέτα μου με τις φιγούρες μου, να ξεκινήσει σιγά σιγά να αναρωτιέται τι ήταν αυτό το οποίο έλαβε σαφώς και ύστερα να αρχίσει να σου θυμίζει ότι ο έρωτας όχι μόνο είναι υπαρκτός, αλλά αξίζει να τον ζεις. Και γι' αυτό λοιπόν σε όλα μου τα έργα έχω χαρακτηριστικά σχέδια τα οποία ενεργοποιούν κατά πάρα πολύ όλο αυτό το συναισθηματικό, παύλα, ονειρικό σου κόσμο. Και είναι τα ελάφια που δείχνουν βασιλικά, δείχνουν ζωντάνια, δείχνουν ενέργεια και δείχνουν μια παιδικότητα. Ίσως είναι η αρσενική πλευρά του έρωτα. Και είναι τα άλογα τα οποία βγάζουν μια σοβαρότητα, ένα βάρος των περιπτώσεων και των περιστάσεων που παρόλα αυτά το άλογο το ίδιο σαν λέξη λέει ότι υπάρχουν και τα μη λογικά πράγματα σε αυτή τη ζωή. Παράλληλα και τα φαντασματάκια, τα οποία συμβολίζουν τους ανθρώπους που είναι γύρω μας. Αλλά όχι παρόν. Τα συννεφάκια συμβολίζουν τα μάτια τα οποία μας βλέπουν. Και τα αστεράκια, πως ποτέ δεν είμαστε μόνοι. Ό,τι αφορά όμως την αστεράτη, είναι η μούσα των ονείρων. Είναι ο εκπρόσωπος όλων των φαντασιώσεων σε αυτή τη γη. Κάτι σαν μια μάγισσα, να το πούμε έτσι, μια νεράιδα, όπου μπορεί με τον τρόπο της να σε παίρνει από το χέρι και να σε βγάζει έξω από αυτόν τον κόσμο. Γιατί η αστεράτη δεν γνωρίζει από όρια, όπως και η φαντασία. Νομίζω πως όλοι το έχετε καταλάβει, πως ο κόσμος μου είναι ένα παράλληλο σύμπαν. Εδώ, κοντά σε αυτό το σύμπαν. Αλλά είναι πολύ παράλληλο. Αλλά δεν ίδιο. Και έτσι λοιπόν ταξιδεύω μέσα στα όνειρα σχεδόν όποτε θέλω, ακόμα και ξύπνιος. Ή το πλαίσιο της φαντασίας μου μου λέει ότι η νύχτα μπορεί να είναι όλο το 24ωρο και έτσι να φαντάζομαι και τα αστέρια και τους περιπάτους και τα ταξίδια μες στην απόλυτη ησυχία του νου. Ξέρετε πως η αντίληψη του έρωτα είναι ένα μέρος που αν μια φορά το επισκεφτείς δεν μπορείς να ξαναγυρίσεις πίσω. Ή και να γυρίσεις, πάντα θες να βρίσκεσαι εκεί. Λοιπόν, είναι ένα φίλτρο το οποίο μάλλον το κατάπια μικρός. Είναι κάτι το οποίο το έχω ζήσει. Και ο έρωτας όχι μόνο σε ταξιδεύει, αλλά σου δίνει και την ενέργεια να υπάρχεις σε μέρη τα οποία είναι εντελώς γεμάτο ενέργεια, γεμάτο φαντασία, γεμάτο δημιουργικότητα. Και αυτό το στοιχείο είναι που προσπαθώ συνεχώς να κρατήσω ενεργό σε όλη αυτή την ποιότητα της τέχνης. Ο έρωτας λοιπόν είναι ένα κομμάτι που δημιουργεί τέχνη. Και γι' αυτό τον αγαπώ. Ενώ βρίσκεται αλλού το σώμα και αλλού το μυαλό, θέλω λοιπόν όσο παράγω και όσο δημιουργώ να αφήνω σημάδια στους δρόμους της Αθήνας, έτσι ώστε όλοι να μπορούν να ταξιδεύουν μαζί μου, όλοι να μπορούν να επικοινωνούν σε αυτόν τον κόσμο που υπάρχω, αλλά παράλληλα και να υπάρχετε κι εσείς με τον τρόπο σας στο δικό μου κόσμο. Γιατί είναι πάρα πολύ όμορφο το να λαμβάνεις ακόμα και αυτήν την άειλη επικοινωνία και να ξέρεις πως οι χαρακτήρες σου είναι πιο ζωντανοί από όσο νόμιζες. Γι' αυτό λοιπόν το χρώμα του μοβ, το χρώμα του απόλυτου έρωτα, το χρώμα το οποίο δημιουργώ τα περισσότερα μου έργα και βάζω όλη την παλέτα του μέσα, είναι το χρώμα που θέλω όλοι μαζί να δημιουργήσουμε ένα κώδικα επικοινωνίας για να υπάρχουμε σε αυτό το παράλληλο σύμπαν, όπου μαζί με εσάς θα ζωντανεύουμε όλους τους έρωτες
όλες τις σκέψεις, όλα τα συναισθήματα και θα καταλάβουμε πως όταν υπάρχει σε αυτόν τον ρομαντισμό δεν είσαι μόνος σου. Είσαι σε αυτό το συννεφάκι, σε αυτό το αστεράκι, σε αυτό το φαντασματάκι, σε αυτή την αστεράτη και σε όλους αυτούς τους ήρωες που υπάρχουν μέσα στο μυαλό και μέσα στην καρδιά μας. Το μόβ του έρωτα λοιπόν, το μόβ του γιακού αλλιώς, είναι η σταγόνα στον ωκεανό των σκέψεων.